πόλεμος, όταν βγήκαν από τη φυλακή οι χριστιανοί φοιτητές και νέοι που βρίσκονταν κατά τη διάρκεια των κομμουνιστικών διωγμών στις φυλακές, ο πόλεμος μετά μεταφέρθηκε στις ψυχές τους. Και για τον πατέρα Γεώργιο ήταν πιο δύσκολο αυτό το μαρτύριο της συνειδήσεως από το μαρτύριο του αίματος. Επειδή η τελευταία μάχη δεν ήταν στο Πιτέστη. Το Πιτέστη ήταν η πόλη που βρισκόταν η πιο σκληρή φυλακή της Ρουμανίας. Η τελευταία μάχη ήταν στις καρδιές μας, όταν φύγαμε από το Πιτέστη. Και μάλιστα και στην Αμερική, όπου βρισκόταν ο πατήρ Γεώργιος και είχε προλάβει, γιατί κοιμήθηκε το 2006, είχε προλάβει αυτή την επέλαση της νέας εποχής σε όλα τα επίπεδα. Καταλάβαινε ότι τώρα πλέον η κατάσταση ήταν πιο δύσκολη. Διότι όπως είπε και ο ίδιος, στις φυλακές βλέπαν τον δεσμοφύλακα και ξέραν ότι ήταν άθεος. Τώρα έρχεται μια νέα υποτίθεται θρησκεία που είναι ανεκτική για να σου αλλάξει την πίστη. Αυτό το πράγμα το επισήμανε πολύ ο πατήρ Γεώργιος και πολλοί άλλοι συνομολογητές του, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, στη Ρουμανία. Το βιβλίο, επειδή αφορά τη βιογραφία του πατρός Γεωργίου Κάλτσιου, ξεκινάει από το 1925 που ήταν η γέννησή του, τα παιδικά χρόνια, μετά την εισαγωγή του στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου του Βουρεστίου. Στην πορεία κατόπιν δείχνει την πρώτη περίοδο στη φυλακή, τους πολιτικούς διωγμούς, για την ακρίβεια θρησκευτικούς διωγμούς. Μετά από αυτή τη μεγάλη μακρά πορεία σχεδόν 2 δεκαετιών στην πρώτη φυλάκιση, βλέπουμε τη νέα ζωή που κάνει, τη δημιουργία οικογένειας, τη χειροτονία του, το διορισμό του στην εκκλησιαστική σχολή του Βουρεστίου ως καθηγητής και μετά συνεχίζει με την έμπρακτη αντίσταση στο καθεστώς Τσαουσέσκου και τη δεύτερη φυλάκισή του που ήταν ποινική φυλάκιση, ουσιαστικά και αυτή θρησκευτική φυλάκιση. Περνάει μετά την αποφυλάκισή του, πηγαίνουμε στην Αμερική όπου βρίσκει καταφύγιο. Εκεί λειτουργεί ως εφημέριος και μένει εκεί μέχρι την κοίμησή του το 2006, έχοντας ταυτόχρονα όμως πνευματικές σχέσεις με τη Ρουμανία, με πολλούς Ρουμάνους. Ερχόταν στην πατρίδα του και έβγαζε ομιλίες, τελούσε μυστήρια και φυσικά εξομολογείται στον γέροντα Ιωστίνο Πύρβου, τον πασίγνωστο εξομολόγο χιλιάδων Ρουμάνων μοναχών, λαϊκών και ιερέων. Όπως είπα και πριν, αυτούς τους ανθρώπους το έχουμε ζήσει και με άλλους ανθρώπους που γνωρίσαμε, έδωσε ο Θεός να γνωρίσουμε. Μου αρκεί να σε βλέπω. Αυτό που είπε κάποτε ένας επισκέπτης προσκυνητής στον Άγιο Αντώνιο. Μου αρκεί να σε βλέπω. Να βλέπω όχι μόνο απλά τη μορφή, αλλά να βλέπω το πώς ζει ένας άνθρωπος. Νομίζω αυτό είναι που στιγματίζει τους ανθρώπους. Και αν κάποιοι άνθρωποι γυρνούν από την αμαρτία ή από την αίρεση ή από την αθεία, έρχονται στην Εκκλησία, την Ορθόδοξη Εκκλησία του Χριστού, αυτό γίνεται όχι γιατί άκουσαν κάποια λόγια όμορφα. Όμορφα λόγια μπορούν να πούν πολύ. Γιατί έζησαν ανθρώπους που κάνουν τη Θεία Χάρη. Έζησαν ανθρώπους που μπορεί να μην μιλούσαν, μπορεί να μην λέγαν πολλά λόγια, αλλά με το βίωμά τους αποδείκνυαν την αλήθεια του Ευαγγελίου. Ένας από αυτούς ήταν ο πατήρ Γεώργιος. Ζούμε σε μια εποχή που όλα καταραίουν. Καταραίουν ψυχολογικά, καταραίουν οικονομικά, καταραίει η ειρήνη του κόσμου, καταραίει ακόμα και η πίστη μας. Αυτό που κράτησε τον πατέρα Γεώργιο να μην καταρρεύσει σε πολύ πιο δύσκολες συνθήκες από αυτές που ζούμε εμείς, είναι αυτή η πίστη. Και η απάντηση, αν μου επιτρέπετε, η έμπρακτη απάντηση, βρίσκεται σε αυτό το χαμόγελο του πατρός Γεωργίου. Αυτός ο άνθρωπος που τράβηξε τόσα, λένε οι συγκρατούμενοι του, δεν σταμάτησε να είναι χαμογελαστός.